θα φτιάξω ποτέ τετράθυρο αυτοκίνητο, έλεγε ο Έντζο Φεράρι. Πιο πρόσφατα, το 2017, ο Σέρτζιο Μαρκιόνε, ανακοινώνοντας άλλη μια χρονιά απολύσεων ρεκόρ, έλεγε δεν θα φτιάξουμε ποτέ SUV. Και ύστερα έφτιαξαν αυτό. Αν και η Ferrari απεχθάνεται το χαρακτηρισμό SUV, η Purosangue, κακά τα ψέματα, είναι το πρώτο της SUV. Και είναι για τη μάρκα, αλλά και για την αυτοκινητοβιομηχανία γενικότερα, μια ιστορική στιγμή. Για να είστε εκεί όταν γράφετε ιστορία, κάντε τώρα εγγραφή στο κανάλι του Go Kart στο YouTube. Η Purosangue είναι λοιπόν το πρώτο τετράθυρο αυτοκίνητο της Ferrari και το πρώτο της SUV, αλλά για να είμαστε δίκαιοι μαζί τους, το έκαναν με το δικό τους τρόπο. Δεν πήραν τίποτα έτοιμο από κανέναν άλλο κατασκευαστή, όπως για παράδειγμα η Lamborghini με την Urus, όπως η Porsche με την Cayenne. Αν δανείζετε κάποια στοιχεία από άλλα αυτοκίνητα, είναι μόνο από τα κορυφαία σποραυτοκίνητα του πλανήτη, τα οποία φτιάχνει η ίδια η Ferrari. Για παράδειγμα, αυτό το φανταστικό V12. 725 άλογα και 716 νιουτόμετρα ροπής στις 6250, αλλά το 80% είναι διαθέσιμο ήδη από τις 2.100. Προφανώς το μοτέρ αυτό λατρεύει το στροφάρισμα. Κόφτης είναι στις 8.500 και ο ήχος απίθανη μελωδία. Το ήξεραν τι θα ακούσουν. Είναι τετρακίνητο, είναι ψηλό, είναι πραγματική Ferrari. Γι' αυτό διάλεξαν αυτό το μοτέρ. Ένας V6 biturbo, ένας V8 biturbo σίγουρα θα έκανε τη δουλειά, αλλά διάλεξαν αυτόν τον V12 γιατί είναι η τέλεια ενσάρκωση, η προσωποποίηση του χαρακτήρα Ferrari. Έχει την τεχνολογία 6-way dynamic sensor. Αυτό το σύστημα που συγκεντρώνει διαρκώς έναν απίστευτο όγκο δεδομένων για τη δυναμική κατάσταση του αυτοκινήτου και μετά συντονίζει όλα τα επιμέρους συστήματα, την τετρακίνηση, την τετραδιεύθυνση και το ABS Evo. Η κατανομή της τροπής προφανώς μεταβάλλεται συνεχώς ανάμεσα στους άξονες εμπρός πίσω, αλλά και μεταξύ των πίσω τροχών με το εκπληκτικό EDIF. Έχει βρέξει νωρίτερα, ο δρόμος τώρα είναι αλλού στεγνός, αλλού βρεγμένος. Και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τα φρένα είναι εκπληκτικά. Το ABS Evo με την τεχνολογία πρόβλεψης του grip σπρώχνει το σημείο φρεναρίσματος συνέχεια πιο μέσα στη στροφή. Σε συνεργασία με την ενεργή ανάρτηση, το αυτοκίνητο παίρνει ελάχιστη κλίση, δεν ανασηκώνεται στον γκάζι, δεν βουτάει στα φρένα. Η ενεργή ανάρτηση πώς δουλεύει. Τα μαγνητοροϊκά αμορτισέρ συνδυάζονται με ηλεκτρικά μοτέρ σε κάθε τροχό, συνδεδεμένα με ένα 48V κύκλωμα. Λαμβάνοντας δεδομένα από το 6-way CDS, το ηλεκτρικό μοτέρ βιδώνει ή ξεβιδώνει μια ράβδο με ελικοειδές σπήρωμα στην ίδια διεύθυνση, αλλά με αντίθετη φορά από το έμβολο του αμορτισέρ. Η ακαριαία, μικρομετρικής ακρίβειας κίνηση της ράβδου σε άπειρες ουσιαστικά θέσεις κάνει τη δουλειά που θα έκανε ένας πολύ σκληρός συνδυασμός αντιστρεπτικής και ελαττηρίου στη γρήγορη οδήγηση, χωρίς όμως τις παρενέργειες στην άνεση, ειδικά σε κακή άσφαλτο ή εκτός δρόμου. Όλη αυτή η σύνθετη τεχνολογία πάντως της ανάρτησης, της μετάδοσης των ηλεκτρονικών στην πράξη λειτουργεί άψογα και δεν νιώθεις να σου παίρνει τον έλεγχο, να σε βάζει σε απόσταση. Το αντίθετο. Τετραδιευθύνση κάνει το αυτοκίνητο να μοιάζει κοντό. Η ανάρτηση στηρίζει ακριβώς τη γωνιά που έχεις στο μυαλό σου ότι πρόκειται να πιεστεί και δεν θα ήθελες. Το σασμάν ακούει στα κατεβάσματα διαισθητικά απίστευτα.
Έχει αυτή τη λειτουργία της 812. Αυτή που κρατώντας παρατεταμένα απατημένο το αριστερό πεντάλ, το οποίο είναι απολαυστικό στη λειτουργία του, έχει μια τέλεια μηχανική αίσθηση. Κατεβάζει 2-3 ταχύτητες μαζί όσες χρειάζεται. Το τιμόν έχει φοβερή αίσθηση, το μπροστινό είναι εξαιρετικά άμεσο. Purosangue είναι το μόνο αυτοκίνητο του είδους με mid-front αρχιτεκτονική. Πραγματικά. Ο κινητήρας είναι τραβηγμένος μέσα προς την καμπίνα. Το σασμάν είναι πίσω, transaxle διάταξη. Το κυβότιο μεταφοράς, μονάδα της τετρακίνησης, είναι μπροστά από το μοτέρ και χαμηλά. Και έτσι έχουν πετύχει την τέλεια κατανομή ρομπής, κατανομή βάρους, 49% εμπρός, 51% πίσω. Ακόμη και με τη σχεδίασή της δείχνει πώς είναι κατανεμημένο το βάρος. Επειδή αυτό το αυτοκίνητο είναι φτιαγμένο για να κινείται σε μεγαλύτερο εύρος συνθηκών. Για πρώτη φορά η Ferrari δίνει περισσότερες επιλογές ρύθμισης της ανάρτησης από το μανετίνο. Έχει στα κλασικά προγράμματα οδήγησης Ice, Wet και Comfort. Σε αυτά η στάνταρ ρύθμιση της ανάρτησης είναι μαλακή και μπορείς, πιέζοντας μία φορά το μανετίνο, να επιλέξεις τη μεσαία. Όταν όμως πας στα πιο σκληροπυρηνικά προγράμματα, το Sport ή το ESC Off, πιέζοντας μια δεύτερη φορά το μανετίνο, μπορείς να διαλέξεις αν θες τη μαλακή, τη μεσαία ή τη σκληρή ρύθμιση ξεχωριστά. Γιατί μπορεί να βρεθείς στην πίστα ή σε έναν δρόμο σπασμένο όπως αυτός ή ακόμη και εκτός δρόμου. Είναι εκπληκτικό όπως η ανάρτηση περιφρονεί την κακή άσφαλτο. Το ακόμη πιο σημαντικό για ένα αυτοκίνητο αυτού του είδους είναι ότι συνδυάζει την οδική συμπεριφορά supercar με αριστοκρατικούς τρόπους. Ταξιδεύει ήσυχα, με απίστευτη άνεση. Ακούς μόνο τον V12 να γουργουρίζει. Έχει φοβερή ποιότητα κατασκευής, πολυτελή υλικά και τεχνολογία. Και παρότι προφανώς η προτεραιότητά τους είναι να εντυπωσιάσουν, δεν έχουν ξεχάσει και τη διάσταση της βιωσιμότητας. Η Ferrari είναι ένα σύγχρονο brand που δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Την πρώτη φορά που η Ferrari έφτιαξε αυτοκίνητο με πίσω πόρτες, δεν θα μπορούσε να μην κάνει μια επιλογή τουλάχιστον κεντρική. Με γωνία ανοίγματος 63 μοιρών, η πρόσβαση στις πίσω θέσεις είναι εξαιρετικά εύκολη και ο χώρος παραπάνω από επαρκής. Όχι μάλιστα σε βάρος του porte-bagages που φτάνει τα 473 λίτρα. Η διάταξη των καθισμάτων είναι τετραθέσια με πλήρως ρυθμιζόμενα μπάκετ. Η σχεδίαση του ταμπλό με το δεύτερο πίνακα οργάνων για το συνοδηγό παραπέμπει σε δύο σιαμαία μονοθέσια. Η υψηλή τεχνολογία ντυμένη με το γούστο και τη φροντίδα του χειροποίητου σε ένα σύνολο με την κατασκευαστική τελειότητα των κορυφαίων premium brands μαζικής παραγωγής. Όσο περισσότερο την οδηγείς, καταλαβαίνεις γιατί η Ferrari θέλει να αποφεύγει το χαρακτηρισμό SUV και να την περιγράφει ως ένα ελαφρώς υπερυψωμένο σπορ αυτοκίνητο. Η Purosangue είναι η Ferrari που ο καθένας μπορεί να οδηγεί κάθε μέρα, σε όλες τις συνθήκες, αν υποθέσουμε ότι πράγματι η ανθρωπότητα χρειάζεται κάτι τέτοιο. Όπως και να έχει, είναι το πιο απολαυστικό αυτοκίνητο μιας πολύ ιδιαίτερης κατηγορίας, ακόμη και αν την κρίνεις με όρους supercar. Και πάνω απ' όλα, μια αυθεντική Ferrari. Απίστευτο.